διονυσιακό. Μη διστάζεις. Διώξε τις τροπές απόψε. Με το στόμα απόψε σκύψε το και κόψε φρούτα ταμπελιού. Και από κάθε ρόγα θα φουντώσει φλόγα τρυπερού φιλιού. Στη θερμή φωλιά σου καίνε τα φιλιά σου. Πάψε τα φιλιά σου κι άπλου τα μαλλιά σου σπάρτα στο λινό. Και λινό σας γίνει τάσβη στο καμίνι το κορμί γυμνό. Μες στο λάγνο θύλι, στα φλογά τα γύρι, κόκκινα σαγύρι, σφίξε το σταβίλι κι άφησέ το εσύ κι άστο να κυλήσει στον στιδιόν τη βρύση πορφυρό κρασί. Βαριά είναι η μάνα μ' άρρωστη, πεσμένη του θανάτου. Κάνε γλυκιά μια προσευχή, να ζήσει δώσε μια ευχή στην Παναγιάκη κάτω. Ας μη σε θέλει τέρι μου, κι ας είναι κακιωμένη, μαζί με σένα είναι χρυσή. Καθώς εγώ πόνα κι εσύ, τη μάνα που πεθαίνει. Επήκε αυτή στην εκκλησιά και λύγησε το γόνα προς της αγάπης το βωμό και με το πρόσωπο χλωμό σιγά είπε στην εικόνα. Πάρ' τη ζωή της Δέσποινα, λύπη σου αυτόν και μένα, μόνο σε εκείνη στο χαμό θα βρουν οι δυο το λυτρωμό.